Καλησπέρα gamers, Τζερίλος εδώ και σήμερα ένα νέο βίντεο για τη σειρά επιβίωσης. Yo. Λοιπόν, ένα κοτόπουλο. Okay. Θέλω να σας δείξω. Έκανα βίντεο προχθές και έκανα αυτό το σημείο, αλλά δεν μ' άρεσε πολύ. Το βίντεο δεν το ανέβασα γιατί κάτι παίχτηκε. Βασικά έβρισα στο τέλος πολύ άσχημα γιατί είχα πεθάνει από creeper. Εντάξει, τριδιώδασα και την τρύπα και βρήκα και όλα τα αντικείμενα. Λέω σήμερα, ας πούμε τώρα, θα φτιάξω λίγο το χώρο. Και γιατί, δείτε εδώ. Πρέπει να φτιάξω λίγο εδώ τις σκάλες, όλα αυτά τα καλά πράγματα. Να τα κλείσω εδώ άκυρες τρύπες. Θα πάρουμε και αυτό το coal. Για πρώτη φορά θα κάνω με το diamond pickaxe εκεί. Θα πάμε για diamonds πάλι, από άλλη μεριά, όχι από αυτή που πήγαμε, θα κάνουμε νέο mine. Ας φάω κάτι γιατί θα πεθάνω, όχι εντάξει, δύο hunger μου λείπουν. Αλλά εντάξει, ας φτιάξουμε και αυτό, κάπως έτσι. Θα βάλω stairs εδώ βασικά. Άρα γίνει κάπως έτσι, γιατί λαγκάρει. Θα μπει και αυτό εδώ. Όχι έτσι όμως. Έτσι. Και αυτό. Και εδώ πρέπει να μπει ένα stair. Θα μπει και εδώ ένα. Με το τσεκούρι, ναι. Και εδώ και εδώ. Όχι, εδώ δεν θα μπει. Θα σπάσουμε και λίγο αυτά. Να μπουν και εδώ stairs. Εντάξει, 2,3 έχω. Ίσα ίσα για εδώ. Οκ. Το προηγούμενο βίντεο ανέβηκε. Εκείνο που βρήκα diamonds, 87 fps, μια χαρά. Νομίζω ότι κάτι είχα πειράξει πριν γι' αυτό. Τώρα πέσαμε στα 50 fps. Το νιώθω. Το νιώθω, εντάξει, το βλέπω. 27, μαλάκα. Frame drop. Λοιπόν, να σπάσουμε λίγο αυτό γιατί μου τσιπάει. Το σπίτι από ό,τι βλέπω δεν θα το τελειώσει ούτε καν σήμερα γιατί βαριάμαι πάρα πολύ. Ψάχνουμε τώρα για bone. Έχω ένα bone εδώ. Κάνουμε λίγο 3. Ναι. Πάμε να κάνουμε λίγο τσουφάρα. Το πέταξα. Γιατί το πέταξα. Πάντα φοβάμαι εδώ που ανεβαίνω γιατί νομίζω θα χαλάσω τις φάρμες. Ας τα πάρουμε τώρα. Από εδώ μην πέφτουνε κάτω. Τι να βάλω. Θα βάλω planks. Έτσι ξέρω εγώ γύρω γύρω γιατί να μην πέφτει μέσα στο νερό. Και θα φτέψουμε νέα πράγματα. Εννοείται. Ας τα βάλω έτσι εδώ στην άκρη. Γιατί μπορώ. Τι έχω εδώ. Και έχω και άλλα 5 seeds. Θα τα βάλουμε και αυτά. Βρέχει και όλα θα ποτιστούν τώρα. Ξέρω εγώ. Και εδώ έχω δύο jungle τέτοια. Splints. Άρα. Και εδώ έχει κι άλλα. Τώρα έχω 4. Άρα θα βάλουμε jungle τέτοια. Splints εδώ. Και εδώ. Να επεκτείνουμε λίγο τη ζούγκλα, ξέρω εγώ. Εδώ πολύ μακριά το έβαλα, αλλά μόνο εδώ έχει χώρο. Και εδώ που δεν θα φτιάξει αυτό. Ας το βάλουμε εδώ. Πάμε τώρα πίσω. Έτσι μέσα στο νερό. Λοιπόν. Πρώτον θα χρειαστούμε πολύ ξύλο. Γιατί? Πρώτον θέλω να φτιάξω κάτι σαν υδρο... Εκεί πέρα, ναι. Λοιπόν αυτό. Θα φτιάξουμε αυτό. Ωραία ιδέα. Λοιπόν θα σας πω εκεί πάνω. Εκεί πάνω ξεκίνησα να κάνω ένα δεντρόσπιτο. Το οποίο δεν μου βγήκε και τόσο. 30 euro. Ας τα βάλουμε αυτά να ψηθούνε. Ας βάλουμε και αυτά τα coal γιατί έχω αρκετά τώρα. Δεν θα μου χρειαστεί coal εκεί πάνω πιστεύω. Αλλά βασικά όχι. Θα κρατήσω γιατί θα κάνω φούρνο και τέτοια εκεί. Θα βάλουμε αυτά να ψήνονται. Και πάμε καρφί πάνω στο δέντρο. Θέλω να φτιάξω. Γουστάρω πάρα πολύ τα δεντρόσπιτα, ok. Και θέλω να φτιάξω ένα γαμάτο δεντρόσπιτο εκεί πάνω. Πολύ ψηλό. Το θέμα είναι ότι μόλις έφυγαν όλα τα leaves, πώς λέγονται, leaves, νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος, συγγνώμη αν κάνω λάθος.
Έχουμε λίγο lag εδώ. Ας κατεβάσουμε λίγο τα chunks. Γιατί κάθε φορά που ανοίγω το fraps λαγκάρει. Τώρα πιστεύω είναι ok. Όχι Biet, πέταξα το τσεκούρι. Και μια που ήρθα εδώ το σκεφτόμουν αυτό, θέλω να το σπάσω πριν. Δεν νομίζω να είναι δέντρο, δεν είναι δέντρο. Ενώ είναι δέντρο, απλώς δεν είναι μεγάλο δέντρο. Γι' αυτό θα το σπάσω. Είναι ένα απόκομμα, ξέρω εγώ, που μου πέσει κάτω το ξύλο. Με αυτό θα φύγει. Ανεβαίνουμε πάνω άμα είναι, για να τελειώσουμε την εργασία μας. Και τώρα, φανταστείτε ότι θα κάνουμε εδώ ένα τέτοιο. Κάπως έτσι. Και αυτό θα γίνει μια επιφάνεια. Γύρω γύρω θα το χτίσουμε με ξύλο και μετά αυτό θα το αλλάξουμε με ξύλο. Φυσικά, γιατί είναι δεντρόσπιτο, άμα δεν έχει ξύλο, τι νόημα έχει. Και θα φτιάξω ένα shears για να κόψω leaves από άλλα jungle woods για να βάλω γύρω γύρω. Έτσι ώστε να μην φαίνεται αυτό το cobblestone, γιατί αυτό θα μείνει. Γιατί θα γίνει, ξέρω εγώ, από εδώ θα ανεβαίνω και από εδώ θα κάνω κάτι. Μπορεί να κάνω και ένα sensor που είδα τώρα. Πώς γίνεται. Ένα sensor θα ήταν καλή φάση. Αλλά θέλει ράγες, βαγόνι, τέτοιο. Δεν θα είναι μια ανηφόρα, θα είναι κάτι πολύ καλό. Θα έχει πολλά βαγόνια εννοώ. Πιστεύω όσοι ξέρετε λίγο από Minecraft θα το έχετε καταλάβει τι θέλω να κάνω. Ας βάλουμε και εδώ. Και τώρα θα χρειαστούμε το crafting για να φτιάξουμε λίγα landers. Θα φτιάξω βασικά όσα γίνεται. Οκ. 6. Μας φτάνουν αρκετά. Μην πια αρκετά κιόλας. Έτσι θα μπουν έτσι 2, 3. Εδώ θα μπουν blocks. Ήθελα να βάλω έτσι μουσική στο background να παίζει. Χαμηλά, ας πούμε, να ακούγομαι ανθρώπινα. Αλλά τελευταία φορά που το έκανα αυτό έφαγα copyright. Και λέω... Βασικά δεν το έκανα. Ήταν από το Need for Speed... Όχι. Από το Need for Speed Underground 2. Και έπαιζε το Riders on the Storm από πίσω. Και με γάμισε. Απλώς το βίντεο ήταν πολύ γαμάτο. Γιατί έφτιαχνα ένα Ford Mustang Extreme Performance. Και απλά το βίντεο δεν ανέβηκε. Γιατί έφαγα copyright. Βασικά γράφει ότι μπορεί να το δουν σε ορισμένες χώρες, αλλά παπάρια. Δεν πιστεύω. Λοιπόν, αν και δεν μπορώ να ανέβω έτσι, θα βάλω ένα ακόμα lander. Και αυτό θα το κλείσω εδώ, να μην είναι τόσο ανοιχτό. Βασικά είναι καλή φάση. Ένα μικρό σπιτάκι έτσι εδώ πάνω. Να βάλουμε και αυτό. Θα το κάνουμε έτσι. Γενικά εδώ δεν θα γίνει τετράγωνο, αλλά θέλω να γίνει ομοιόμορφο. Ας πούμε έχει δύο blocks από εκεί, θα έχει και από εδώ 2. Και από εδώ θα έχει 1. Για να είναι κάπως ομοιόμορφο. Γιατί μου τους πάνε όταν... Βασικά θα τα αυξάνω αυτά όλα. Γιατί θα μπουν τα ξύλα εδώ και θα μείνουν ίσα ίσα πολύ λίγος χώρος. Γιατί θα μπουν δοκάρια. Έγινε ένα ατύχημα. Δεν πειράζει. Άρα, γιατί θα βάλω ξύλα έτσι, θα μπουν εδώ ξύλα. Εδώ, έτσι. Εδώ και εδώ. Και μάλλον θα μπουν και ενδιάμεσα. Ας πούμε εδώ. Αλλά από εδώ θέλει να βάλω πάλι πέταξα. Αλλά από εδώ θέλει να βάλω... θα βάλω ένα εδώ και ένα εδώ. Αυτά θα σηκωθούν περίπου 3 μπλοκ. Άρα δεν μου φτάνουν αυτά που έχω. 3. Νιώθω ότι παίζω Skyward. 3. Όχι, πήγαμε. Μπαου. Τώρα πάμε να κόψουμε γουντιά. Και από εδώ επειδή έχει μόνο jungle. Δεν θυμάμαι τώρα που θα βρω τέτοια. Νομίζω ότι έχω κόψει όλα αυτά εδώ που είναι εδώ κοντά. Πώς λέγονται. Δεν θυμάμαι καν πώς λέγονται αυτά. Να το, εδώ είναι γεμάτο. Αλλά είναι μεγάλα δέντρα, δεν πειράζει. Πω πίνασα πολύ γρήγορα, ρε. Όχι εγώ στο Minecraft. Και δεν έκανε τέτοιο. Εντάξει, έχω φαγητό. Τώρα θα φάω ένα rotten. Δεν θα μου έκανε, πιστεύω, πράσινο να έκανε. Θα κόψω λίγο πάνω. Είναι και lag πάλι.
κατεβάσω και άλλα chunks για να μην λαγκάρουμε καθόλου. Γιατί είδα και το PC τώρα με το lag τουρμπάρε λίγο. Ανέβηκε. Άκουσα το ανεμιστήρι, έκανε πολύ θόρυβο. Δεν ξέρω αν είναι από αυτό, αλλά αζωρίστηκε λίγο. Δεν έχω τίποτα άλλο ανοιχτό, αλλά εντάξει. Να πάρουμε αυτά που πέσαν. Συγγνώμη γι' αυτό. Αυτά τα φτάνω, ωραία. Ας πάρουμε και αυτό. Ας βάλουμε λίγα planks εδώ για να ανέβουμε. Οκ. Και αρχίζουμε να κόβουμε τώρα. Χωρίς έλεγχος. Θέλω, όταν κόβω τέτοια δέντρα έχω κόλλημα, θέλω να τα κατεβάζω όλα, αλλά πολλές φορές βαριέμαι να το κάνω αυτό. Όταν λέω να τα κατεβάζω όλα εννοώ να μην αφήνω κορμό πάνω στο δέντρο, γιατί μένουν τα φύλλα και είναι ένα υπτάμενο πράγμα. Κάτι έχει πάθει λωμός μου. Και δεν έχω μισό λεπτάκι. Οκ, έφαγα μια καραμέλα για το λαιμό. Για τις ανάγκες του βίντεο. Αν και δεν μου αρέσουν πολύ αυτές τις καραμέλες. Και βγάλαμε γύρω στο 30 από εκείνο το δέντρο, με αυτό που πήρα από εδώ. 2-3. Πιστεύω ένα 60 θα μας βάλει. Σχεδόν ένα stack. Μπορεί είναι και παραπάνω. Μπορεί και λιγότερο, δεν ξέρω. Εγώ το βλέπω για 60-61. Μπορεί και 62. Παραπάνω δεν ξέρω. Θα δείξει. Ας κόψουμε λίγο τέτοιο. Ας το κόψουμε καλά βασικά. Και το τσιγούρι τελειώνει. Πιστεύω θα μας το βγάλει. Θα μας το βγάλει το δέντρο αυτό. Θα το κόψει αυτό το δέντρο και θα τελειώσει αργότερα. Αργότερα να το τελειώσει μετά. Ας πάρουμε όλα τα ξύλα. Και βασικά μου ήρθε μια τέλεια ιδέα. Αλλά θα είναι σπαστική για εσάς, γιατί λέω να γκρεμίσω το σπίτι και να φύγω. Να πάρω τα ξύλα που έχω βάλει εκεί και να φύγω. Να πάω να ζήσω αλλού. Να στήσω αλλού το σπίτι μου. Και αυτό θα κάνω. Κατά πού το σπίτι μου τώρα. Ωραία, εντάξει, πιστεύω θα το βρω. Να το βλέπω νομίζω. Ναι. Ας φάμε και αυτό το rotten. Rotten flesh. Σάπια σάρκα. Όχι μπιέτ. Θέλω να αρχίσω captive Minecraft, αλλά δεν ξέρω. Άμα θέλετε να αρχίσω captive, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like, κάντε ένα dislike, κάντε κάτι. Και βασικά θέλω, δεν με βλέπετε τώρα και εκατομμύρια άτομα, βλέπετε πολύ λίγοι. Γι' αυτό, άμα δεν σας αρέσει κάτι, ειδικά τώρα που είναι αρχή, ας κάνετε ένα dislike, δεν είναι κακό, για να μπορώ να το διορθώσω αυτό που δεν σας άρεσε, ώστε να μας βλέπουν περισσότεροι, να μην κάνω κάτι που δεν είναι καλό, ας πούμε. Εντάξει, τώρα κάτι καλό είναι ότι δεν βάζω συνέχεια επεισόδια, αλλά τώρα αυτό θα το επαναρθώσω. Ας πούμε τώρα άκουγα τραγούδι στο YouTube και λέω δεν κάνω ένα βίντεο. Και λέω θα κάνω ένα βίντεο. Αυτό εννοώ, να το διορθώσω. Άρα, άμα δεν σας αρέσει κάτι, άμα σας πάει ο τρόπος που παίζω, που δεν κόβω κομμάτια από το βίντεο, που τα κάνω όλα στο βίντεο και δεν κόβω τίποτα, εντάξει, πιστεύω αυτό είναι καλό. Σε κάποια φάση θα είναι καλό αυτό. Είναι καλό για μένα, γιατί ας πούμε μπορεί να γουστάρεις να βλέπεις τι κάνω με την κάθε στιγμή. Μπορεί κάποιος να είναι πρωτάρης, ας πούμε. Να το, ωραίο, τέλεια. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί να γίνει αυτό τώρα. Και όπως έλεγα, μπορεί κάποιος να είναι πρωτάρης και να θέλει να μάθει, ας πούμε, από τα βίντεο μου.
Εντάξει, δεν λέω. Αυτό είναι καλό. Γιατί κάποιοι επιλέγουν συγκεκριμένους YouTuber που ας πούμε τους βοηθάνε καλύτερα. Ας πούμε εγώ. Εντάξει, πάνω κάτω δεν μπορώ να τους δω όλους YouTuber. Γιατί απλώς δεν με κάνουν όλοι να θέλω να τους βλέπω. Και είναι κάπως αυτό. Δηλαδή προτιμώ να δω ας πούμε τον τάδε παρά να δω κάποιον άλλον, γιατί αυτός που θα δω εγώ θα είναι ό,τι καλύτερο για μένα. Ας πούμε θα μου μάθει πράγματα. Θα μπορώ να κάνω κάτι που θα το δω από τα βίντεο του. Αυτό εννοώ. Δεν θέλω να πω ονόματα, αλλά εντάξει. Τσεκούρι να φτιάξω, αυτό ήθελα να κάνω. Χωρίς crafting table. Και ο στόχος μου είναι τώρα να βρω μια τέλεια περιοχή. Να βρούμε και κάτι που να μην είναι jungle, ας πούμε, γιατί εδώ πέρα, αν και το PC είναι καλούτσικο, πέφτουν πολλά frames. Ας πούμε, έχω πέσει και κάτω από τα 20 frames. Και αυτό μου τις πάει λίγο. Βασικά μου τις πάει να μην έχω τα frames που σηκώνει το PC. Ας πούμε, άμα ήμουν σε μια πεντεάδα τώρα θα έπαιζα χαλαρά με 80 frames. Όπως πριν λίγο, όπως τώρα, ας πούμε, εδώ. 87 frames, αλλά τώρα κοιτάω κάτω. Αν κοιτάξω πάνω, αν κοιτάξω ευθεία, πάει σε 49-50. Εντάξει, δεν λέω, καλά είναι και αυτά. Απλώς θα παίζουμε πιο άνετα, ρε παιδί μου. Και εντάξει, ποτέ δεν μου άρεσε η ζούγκλα. Γι' αυτό έχτισα τώρα στη ζούγκλα για να δω, ξέρω πώς είναι η εμπειρία, η ζούγκλα, πώς θα φαίνεται. Και αυτά. Τώρα κρυφάρω τον εαυτό μου γιατί θα φύγουμε από εδώ έτσι κι αλλιώς. Δεν κάνω αυτό το θόρυβο, αλλά παίζω με τα πόδια μου και ενώ κουνιέμαι και η πολυθρόνα είναι δερμάτινη και πέφτει σόρ. Δεν πιστεύω καν ακούστηκε, αλλά όχι. Και γενικά το σπίτι δεν μ' άρεσε έτσι πως το χτίσα, δεν είχα το χώρο μου, δεν το έκανα έτσι όπως γούσταρα, ας πούμε. Δεν ξεσπάσω και τα γκλάς. Και αυτή η περιοχή θα μείνει ως κάποια ανάμνηση, ξέρω εγώ, μπορεί να την ξαναβρω σε κάποια άλλη περιπέτεια που θα κάνουμε να περάσω. Καλά θα είναι. Έχουμε φτάσει ήδη στα 17 λεπτά βίντεο. Δεν θα το κλείσω. Θα το κλείσω στα 25. 17. Όχι. Μπορεί και περισσότερο ή λιγότερο, δεν ξέρω. Πάλι δεν έβαλα καλά το χρονόμετρο, άρα ήθελα να ξεκινήσω. Κλασική συνήθεια. Γιώργος. Έφυγε, βασικά φεύγει σήμερα, ας πούμε, η μέρα είναι, μισό λεπτό. Τι μέρα είναι σήμερα? Είναι Πέμπτη. Σήμερα τα ξημερώματα φεύγει και ένα πολύ καλό φιλαράκι. Πηγαίνει η Ελλάδα, γιατί είμαστε Γερμανία εδώ. Και θέλω να το ευχηθώ καλό ταξίδι, να περάσει υπέροχα. Και εντάξει, είμαστε μαζί σήμερα. Ξέχασα να το πω. Βασικά ξέρει αυτός γιατί ξέχασα να το πω. Καλύτερα ας μην το συζητήσουμε. Και επειδή ξέρω ότι βλέπει τα βίντεο μου, καλά να περνάς. Και παίζει να πρέπει να πάω κι εγώ Ελλάδα, αλλά δεν ξέρω αν θα πάω φέτος. Αυτό είναι το κακό. Ποτέ δεν ξέρεις όμως. Θα αφήσω και 2 τόρτες εδώ για την εμπειρία. Και φεύγουμε. Τα έχουμε τα βασικά. Αυτά θα τα αφήσω, δεν μπορώ να τα πάρω κιόλας. Όχι. Οκ. Ας πάρουμε και τα βέλη, μπορεί να. Οκ, πάμε. Λοιπόν, θα πηδήξω στο νερό και θα στρίψω το ποντίκι πάρα πολύ γρήγορα. Και από τη μεριά που θα βγούμε, από εκεί θα πάμε. Όχι, λάθος. Αυτό ήταν λίγο fail. Λοιπόν, θα πάρω φορά. Θα πηδήξω στο νερό και θα στρίψω το ποντίκι. Από τη μεριά που θα βγούμε. Δεν είναι λίγο βαθύ εδώ, ρε φίλε. Θα πάμε από εκεί. Δεν ξέρω τι είναι από εκεί.
Από εκεί έχει να βγουν. Εντάξει. Άρα θα αφήσουμε αυτή την περιοχή. Θα μας λείψεις. Και πάμε για νέες περιπέτειες. Λοιπόν, building blocks έχουμε εδώ. Και φύγαμε. Θα ανέβουμε εδώ τη βουνοπλαγιά. Θα φαρμάρουμε λίγο. Αν και για XP, τι να φαρμάρω αφού δεν έχω enchanted. Φαρμάρουμε σφαγητό. Όχι. Ας φάω καλύτερα. Γιατί δεν με βλέπω καλά. Και θα σκοτώσω με το Iron Sword το γελάδι. Έτσι γιατί είμαι boy. Πώς γίνεται boy. Κουνέλια, δεν θα σκοτώσω κουνέλια γιατί αγαπάω τα κουνέλια. Και θα πω μια ιστορία τώρα. Θυμάμαι παλιά είχαμε κουνέλια. Πολλά κουνέλια όμως. Γύρω στα 65-70 κουνέλια. Και ήταν η εποχή που τα κουνέλια μεγάλωναν αρκετά. Και έπρεπε να τα σφάξουμε. Μακάβριο αυτό. Τέλος πάντων. Όταν έσφαζε ο παππούς μου με τον πατέρα μου τα κουνέλια, ήθελα και τους δύο να τους πιάσω και να τους κάνω RKO. Αλλά ήμουνα μικρός τότε και δεν είχα δύναμη να πηδήξω για να ανάψω το φως από το δωμάτιό μου. Κάπως έτσι. Στην Ελλάδα τώρα. Εντάξει, αυτή ήταν η ιστορία μου. Ήταν μια ιστορία αγάπης. Πόσα ξύλα έχω και άλλα 20. Θα αρχίσουμε να κόβουμε. Γιατί θέλω να τα κάνω. Θέλω στο σπίτι. Αυτό τι πίλαρ είναι εδώ. Πώς το έχω φτιάξει εγώ. Πώς είμαι κοντά στο σπίτι ακόμα. Θέλω το σπίτι που θα φτιάξω να είναι τόσο μεγάλο και τόσο ωραίο. Βασικά μπορεί να κάνω κάτι υπόγειο. Μπορεί να κάνω κάτι underground ή να κάνω μια σπηλιά. Σε φάση όπως είχε κάνει ο Χάκης στο Zeroland σεζόν 2 νομίζω ήταν. Θα πάμε όσο πιο μακριά μπορούμε. Ουι. Θα ανοίξουμε και λίγο εδώ. Έχει κάποια frame drops. Έχει αρκετά frame drops. Ας πούμε άμα κάτσω έτσι. Δεν πάει στα 30 fps με την καμία. Άμα κάνω λίγο έτσι όμως. Όχι πάλι. Εντάξει, αντέχει το PC σε τέτοια μέρη. Στο Minecraft εννοώ τέτοια μέρη. Να πάρω και clay. Μα όχι αυτό. Και μισό λεπτό αφού μαζεύω ξύλο να βάλω αυτά για να βλέπω πόσο έχω. Να μην κόβω άδικα και δεν τα παίρνω και δεν το καταλάβω. Πολύ αγελάδα εδώ να σκοτώσω. Σκοτώνω αγελάδες. Θέλει φωνή στο τέλος. Βαριέμαι να κόψω ξύλα τώρα. Πάμε όσο πιο μακριά γίνεται τώρα που είναι και μέρα. Σκοτώνω ότι είναι στο δρόμο μου βασικά. Ουι. Έχει πολλές αγελάδες. Μήπως να χτίσω εδώ. Αλλά εντάξει έχει πάρα πολλά δέντρα και δεν μπορώ έτσι. Κάνω και το σπίτι εδώ στα 2 μπλοκ. Θα πάω γύρω από τη λίμνη, αν και θα πάμε από εκεί, γιατί βαριέμαι να κολυμπάω και θα αργήσουμε κιόλας. Και σε 2 λεπτά πρέπει να κλείσω το βίντεο. Βασικά να το κάνω μισάωρο, αλλά πότε θα ανέβει. Δεν έχω και πολύ καλό ίντερνετ. Και πρόβατα για το κρεβάτι. Ποτέ δεν έκανα κρεβάτι αυτή τη σειρά. Κακό αυτό. Δεν τα παίρνω τόση ώρα. Πάρουμε τα γουλ. Πάρουμε πολλά γουλ να κάνω 2 κρεβάτια. Βασικά, ναι, άμα βρούμε και άλλα πρόβατα. Καλά θα ήταν. Fail jump. Fail όλα. Πάμε και από εδώ. Πάμε έτσι parkour φάση. Κάνω parkour. Κάνω parkour. Δεν είμαι και τόσο καλό στο parkour στο Minecraft, αλλά σε αυτά εντάξει, πάνω στα δέντρα τα πάω καλά. Και μόλις έφαγα fall damage, έλεγε ότι το πήγαινε καλά το parkour πάνω στα δέντρα και έφαγε fall damage. Ουιου, 42 coal, πάμε να πάρουμε coal. Να το κάνουμε stack. Ό,τι έχει βασικά θα πάρω. Ό,τι έχει και είμαστε 48. Οκ, από εδώ πέρα τι παίζει να έχει. Να βγαίνει την άλλη ώρα, καλή φάση. Μην πεις ότι έχει νερό εδώ.
Από εδώ δεν πέρασα πριν, όχι. Λοιπόν, θα πάμε ταξίδι με βάρκα, φίλε. Βλέπω έχει πάρα πολύ νερό εδώ. Θα πάμε ταξίδι με βάρκα. Μαδα βάρκα. Θα κάνω 2 βάρκες. Δεν πετάξουμε εδώ. Αυτό θα μπει. Όχι, όχι ρε, πήρα κι άλλη. Τι να πετάξω τώρα? Το Rotten. Και πάμε. Θα φάμε λίγο Rotten. Και αφού δεν πεινάμε άλλο, πάμε. Θέλω να πάω κάπου όχι πάρα πολύ. Βασικά, κοίτα, desert έχει εδώ νομίζω. Δεν μ' αρέσει το desert. Θέλω να πάω... Εκεί έχει κολοκύθα, ναι. Δεν θα χρειαστεί. Πιστεύω. Μπορεί να κάνεις φαγητό από τις κολοκύθες, αλλά... Ποιος έχει έτσι τώρα. Θέλω να βρω άλογο και να κάνω ταξίδι με το άλογο. Στο Minecraft εννοώ, όχι στην πραγματική ζωή. Θα ήθελα να μείνω σε νησί, αλλά το νησί δεν έχει τόσους πολλούς. Όχι, σουκαμπιέτ. Όχι, σουκαμπιέτ, πηγαίναμε από εκεί, νομίζω, ναι. Θα ήθελα σε νησί. Όμως, είσαι village. Νιώθω ότι θα βρούμε village τώρα, χωρίς πλάκα, το νιώθω. Σε νησί είσαι village, γιατί? Γιατί το village θα είναι... Άμα είναι σε desert, σε έρημο δηλαδή, το village δεν θα έχει και τόσους πολλούς σπόρους, εκτός από τις φάρμες. Ενώ άμα είναι σε μια περιοχή με δέντρα και από δίπλα έχει και desert, μπορείς να βρεις κάποιο temple, ή δίπλα στη θάλασσα μπορείς να βρεις temple, ειδικά στο 1.8. Και νιώθω ότι θα βρούμε και temple τώρα. Θα είναι καλή φάση, θα έχεις πολλούς σπόρους, θα έχεις ξύλο, θα έχεις απεριόριστο mine. Εντάξει, και στο νησί θα έχεις mine άμα πας πολύ κάτω, γιατί εντάξει, το νερό μέχρι ένα σημείο φτάνει. Αλλά, δεν θα έχεις και τόσους πολλούς σπόρους, μπορώ να φανταστώ εγώ, η δικιά μου λογική. Τώρα, δεν ξέρω, λογικά εδώ θα τελειώσει η ακτοπλοϊκή γραμμή Τζερίλος. Όχι έτσι. Και πώς κατεβαίνεις και πώς πας αυτό. Ναι, πολύ ωραία. Sticks και wooden planks. 18 level. Λοιπόν, νομίζω έχω iron armor, ναι. Ας πάμε λίγο F5 mode. F5 είπα. Και F1. Πω, δεν είναι γαμάτο. Και τώρα περιμένω ένας φίλος μου να πάρει ένα PC που το περιμένει αρκετό καιρό και να το πάρει, δεν με νοιάζει. Και λογικά θα έρχεται εδώ και θα κάνουμε LAN party. LAN party δεν είναι party τώρα με 2 άτομα, αλλά είναι όταν είστε σε ένα χώρο πολλά άτομα με laptop, υπολογιστές, οτιδήποτε και συνδέεστε μέσω LAN server. Ας πούμε, αν έχετε ένα παιχνίδι και πάτε εδώ και πατήσετε open to LAN, κάνεις κωδικούς εδώ, game mode, μπορείς να κάνεις τέτοιο. Μπορείς να ανοίξεις ένα LAN στην θύρα LAN και να κάνεις ένα mini LAN server, που όποιος είναι στο δικό σου ίντερνετ συνδεμένος θα μπορεί να μπει στον κόσμο σου στο Minecraft, θα το κατεβάσει πολύ γρήγορα περίπου και θα μπει, δεν θα τον έχει συνέχεια, απλώς μόνο όταν είναι στο LAN σου. Τώρα άμα τον κατεβάσει και το δώσει ξεχωριστά, αυτό είναι δικό σου θέμα. Δεν θα μπορεί να σου κάνει τίποτα γιατί θα είναι στο δικό του PC βέβαια. Θα έχει κάποιο πρόβλημα, αλλά εντάξει, θα είναι ο κόσμο σου και θα τον έχει αυτό. Θα έχει τον ίδιο κόσμο σου. Αν βρει κάτι αυτό σε κάποιες διχαμένες, θα σου τις δώσει, θα πα. Εντάξει, είναι λίγο cheat. Να παίζουν 2 άτομα στον ίδιο κόσμο και σε ξεχωριστό υπολογιστή. Μιλάω πάρα πολύ. Έχω πολλή ενέργεια βασικά. Ναι, νομίζω, μαλακά, εδώ πάνω σε αυτό το βουνό είναι πάρα πολύ γαμάτο. Και από ό,τι έλεγα πριν, θέλω να κάνω ένα captive Minecraft. Λοιπόν, το captive Minecraft έχει ως εξής. Extreme Hills δεν είναι αυτό. Πολύ ωραίο. Είναι στο Zeroland έτσι φάση. Τώρα. Λοιπόν, το captive Minecraft η φάση είναι ότι έχεις ένα border και κάθε φορά που κάνεις achievements, το border μεγαλώνει κατά κάποιο τρόπο.
Αυτό είναι ένα μοντάκι νομίζω που το κατεβάζει μέσα με τον κόσμο. Πολύ γαμάτο μέρος. Φανταστείτε ένα σπίτι εκεί ακριβώς έτσι, κράκ, μια γέφυρα και να έχει σπίτι εκεί πάνω. Κάμισε φίλε. Αλλά δεν μ' αρέσει, δεν εμπνέομαι. Και το Captive Minecraft είπα, κάνεις achievement, μεγαλώνει ο κόσμος και στόχος της σειράς είναι να πάρεις όσο πιο πολλά achievement μπορέσεις. Μόνο που είναι λίγο δύσκολο να κάνεις το achievement με το beacon, γιατί με το beacon πρέπει να κάνεις ένα, όχι να κραφτάρεις ένα beacon απλώς, πρέπει να κάνεις ένα full beacon και θέλει 150 κάτι blocks ένα beacon από ό,τι θυμάμαι από τότε που έπαιζα εντατικά Minecraft. Και έπεσα μέσα σε ένα dead end, το οποίο ήταν ένα άδειο πράγμα. Κάνουμε record 31 λεπτά, λογικά θα το κλείσω μέχρι να βρω εγώ την περιοχή, θα την κάνω off camera. Άρα αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα το βάλω να ανέβει κατευθείαν μόλις το τελειώσω, για να ανέβει όσο πιο γρήγορα γίνεται. Άρα αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like και ένα dislike. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.